Το ζήτημα της ηλεκτροκίνησης στους οργανισμούς τοπικής αυτοδιοίκησης συζήτησαν κατά τη χθεσινή τους συνάντηση ο Δήμαρχος Κοζάνης Λάζαρος Μαλούτας και ο Γενικός Διευθυντής Ηλεκτροκίνησης της ΔΕΗ Κυριάκος Κοφινάς. Ο κ. Κοφινάς αναφέρθηκε στη σημασία των δημόσιων σημείων φόρτισης για τους ΟΤΑ στο πλαίσιο της ηλεκτροκίνησης στην Ελλάδα. Με τη σειρά του, ο κ. Μαλούτας επεσήμανε την επιτυχημένη συνεργασία του παρελθόντος με την εταιρεία στον τομέα της ηλεκτροκίνησης και υπογράμμισε τη σημασία της ευόδοσης μιας νέας συνεργασίας στην επέκταση των δικτύων και την αντικατάσταση των υφιστάμενων σταθμών φόρτισης. Θυμίζω ότι το 2012-2013 είχαμε ξεκινήσει σε συνεργασία με τη ΔΕΗ ένα πιλωτικό πρόγραμμα ηλεκτροκίνησης, το πρώτο στην Ελλάδα, το οποίο έτρεξε στην Κοζάνη, σε χώρους της ΔΕΗ, στο χώρο του τότε ΤΕΗ και βέβαια σε κάποιους φορείς υπουργεία και στα κεντρικά γραφεία της ΔΕΗ στην Αθήνα. Αυτό έκλεισε ο κύκλος του. Δυστυχώς μας έχουν μείνει μέχρι σήμερα οι μη λειτουργούντες ηλεκτροφορτιστές που υπάρχουν σε 10 περίπου σημεία της πόλης μας. Είχα την ευκαιρία να υποδεχθώ τον Γενικό Διευθυντή Ηλεκτροκίνησης της ΔΕΗ, τον κύριο Κοφινά, προχθές εδώ στο γραφείο. Το Γενικό Διευθυντή, ο οποίος κατά το ίμιση είναι και συμπατριώτης, και να κάνουμε μια αναλυτική συζήτηση για το μέλλον της ηλεκτροκίνησης στην περιοχή. Είναι προφανές το ότι ο μεγάλος στόχος που έχουμε βάλει για τη διεκδίκηση της συμμετοχής της Κοζάνης σε 100 κλιματικά ουδέτερες πόλεις της Ευρώπης είναι απολύτως συμβατός με την προώθηση της ηλεκτροκίνησης στην περιοχή. Αυτό λοιπόν που συμφωνήσαμε είναι ότι το αμέσως επόμενο διάστημα, το επόμενο δεκαήμερο, καταλήγουμε σε έναν κοινό προγραμματισμό για την αντικατάσταση των υπαρχόντων ηλεκτροφωτιστών, την εγκατάσταση νέων, την διερεύνηση δυνατότητας εγκατάστασης ταχυφορτιστή πλησίων του κόμβου της Εγνατίας, ούτως ώστε από το φθινόπωρο να βλέπουμε να αλλάζουν, να γίνεται πιο φιλική προς την ηλεκτροκίνηση η πόλη της Κοζάνης.